Δυστυχώς είναι γεγονός πως στην Ελλάδα του σήμερα, αν θες να ξεκινήσεις κάτι δικό σου, μια δική σου επιχείρηση, δύσκολα παίρνεις δάνειο, τα λειτουργικά κόστη είναι στο Θεό και η κατάσταση της ελληνικής αγοράς δεν είναι και στα καλύτερά της τα τελευταία 20 χρόνια. Οπότε τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να φύγεις στο εξωτερικό, κι εσύ? Αλλά τι εναλλακτικές έχεις? Αυτή τη δουλειά ξέρεις να κάνεις. Έτσι είναι η ζωή, έτσι δουλεύει το σύστημα. Σωστά? Όχι, ευτυχώς. Σήμερα το μόνο που χρειάζεται για να γίνεις επιχειρηματίας είναι ένα λάπτοπ και μια σύνδεση στο ίντερνετ. Από τη στιγμή που εδώ και δεκαετίες όλος ο πλανήτης αγοράζει προϊόντα και υπηρεσίες online, έχουμε πλέον όλη τη δυνατότητα με απλό τρόπο, ανεξαρτήτως ηλικίας ή γνώσεων, να δημιουργούμε αυτόματα εισοδήματα γύρω από οτιδήποτε αγαπάμε. Και δεν χρειάζεται καν να έχεις δικά σου προϊόντα. Υπάρχουν ήδη τόσα ωραία και χρήσιμα προϊόντα στον κόσμο, στον πλανήτη. Κοσμήματα, εξοπλισμός για βουνό, εξοπλισμός για θάλασσα, μουσικά όργανα, εκπαιδευτικά προγράμματα, προγράμματα γυμναστικής, προγράμματα γιόγκα. Εσύ το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να φτιάξεις μια δική σου ιστοσελίδα, να βάλεις εκεί ό,τι σε να σου αρέσει, ό,τι εσύ αγαπάς και θα το προωθείς με αυτόματους τρόπους στο διαδίκτυο. Και η δουλειά σου τελειώνει εκεί. Καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό? Εσύ μπορεί να προωθείς ένα προϊόν που να κάνει 3.000 ευρώ και να λαμβάνεις από την εταιρεία τα 2.000 ευρώ επειδή τους βοήθησες να κάνουν αυτή την πώληση. Με μία πώληση. Σκέψου στη γη πόσοι άνθρωποι υπάρχουν που μπορεί να αγοράσουν μία ή και περισσότερες φορές. Και το καλύτερο από όλα είναι πως εσύ δεν χρειάζεται να κυνηγάς κανέναν. Ο κόσμος βρίσκει το περιεχόμενό σου online από μόνος του. Από την Αμερική, από την Αγγλία, από την Ιαπωνία, ακόμα και όταν εσύ κοιμάσαι. Εγώ θυμάμαι την πρώτη μου προμήθεια, την έλαβα, είδα το κινητό, άνοιξα το κινητό και την έλαβα βγαίνοντας από ένα αεροπλάνο από διακοπές που είχα πάει με τη γυναίκα μου. Από έναν που αγόρασε από την Νότια Αφρική ένα προϊόν και εγώ πήρα προμήθεια από την εταιρεία του προϊόντος. Δεν μπορούσα να το πιστέψω. Αυτό το μοντέλο λέγεται affiliate marketing και είναι σε πλήρη άνθηση. Από την άλλη, αν έχεις δικά σου προϊόντα που θέλεις να πουλήσεις στο διαδίκτυο, μπορείς να τα διαφημίσεις και να το προωθήσεις με αυτοματοποιημένους τρόπους, με ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Καλά όλα αυτά πες, αλλά πώς φτάνουμε ως εκεί? Εγώ θυμάμαι ότι όταν σκεφτόμουν αν θα ξεκινήσω ή όχι, μου φαινόταν αδιανόητο να καταφέρω εγώ να στήσω κάτι τέτοιο. Δεν ήξερα πώς να κινηθώ, δεν ήξερα από πού να ξεκινήσω. Κάτι έπρεπε να κάνω όμως. Δεν ήθελα να χαραμίσω άλλα 20 χρόνια της ζωής μου κλεισμένο σε ένα γραφείο. Είπα ή τώρα ή ποτέ. Έτσι, ενώ έψαχνα για μήνες κάτι αξιόλογο, βρήκα επιτέλους μια εκπληκτική εκπαιδευτική πλατφόρμα που με καθοδήγησε κυριολεκτικά βήμα-βήμα από την αρχή ως το τέλος, με το δικό μου ρυθμό. Το τέλειο είναι πως γίνεσαι ξαφνικά επιχειρηματίας χωρίς να πάρεις κανένα απολύτως ρίσκο, όπως αναγκαστικά θα πάρεις όταν ξεκινήσεις μια κλασική επιχείρηση. Δεν χρειάζεται να αφήσεις πρώτη τη δουλειά σου γιατί το κάνεις από το σπίτι. Δεν χρειάζεσαι αποθέματα, δεν χρειάζεσαι εξοπλισμό, δεν τρέχουν οι λογαριασμοί, δεν τρέχουν τα ενοίκια, τίποτα. Το κάνεις όποτε έχεις χρόνο. Δεν προλαβαίνεις αυτό το μήνα. Συνεχίζεις τον επόμενο. Εγώ, για παράδειγμα, ξεκίνησα παράλληλα με τη δουλειά στην εταιρεία που εργαζόμουν. Και όποτε είχα χρόνο, έχτιζα την επιχείρησή μου τα απογεύματα μετά τη δουλειά, τα Σαββατοκύριακα. Η γυναίκα μου ευτυχώς ήταν πολύ υποστηρικτική σε αυτό. Μέσα σε 2 μήνες είχα τελειώσει τη βασική εκπαίδευση και είχα στήσει το πρώτο μου project. Τη δουλειά μου την άφησα μετά από 1 χρόνο. Αλλά να είμαστε ξεκάθαροι, αν θέλεις πραγματικά να αλλάξεις τη ζωή σου και όχι να βγάλεις λίγα εύκολα χρήματα, τότε πρέπει να μάθεις 2 νέα πράγματα και να χτίσεις μια πραγματική επιχείρηση. Θα σου δείξω πώς. Τη δική σου επιχείρηση. Οπότε προφανώς δεν γίνεσαι πλούσιος από τη μια μέρα στην άλλη. Όταν ακούς αυτά ότι την πρώτη εβδομάδα θα βγάλεις 10.000 ευρώ, αυτά είναι απάτες. Αν όμως έχεις τη θέληση και ασχοληθείς σοβαρά στην αρχή για να το στήσεις σωστά, σε λίγο θα βγάζεις πολλά περισσότερα. Το ξέρω ότι πιθανόν να φοβάσαι πως δεν θα τα καταφέρεις, αλλά πίστεψέ με, όταν έχεις δίπλα σου τους καλύτερους εκπαιδευτές, το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι να επιλέξεις προϊόντα με τα οποία θα σου αρέσει, θα σε ενδιαφέρει να ασχολείσαι και να ακολουθήσεις τα βήματα που θα σου δείχνουν. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην τα καταφέρεις. Αν αφιερώσεις χρόνο τώρα, θα εξασφαλίσεις ποιότητα ζωής για όλη την υπόλοιπη ζωή σου. Δεν αξίζει τον κόπο, λες? Σύντομα θα έχεις όλο και περισσότερα εισοδήματα γύρω από πράγματα που εσύ αγαπάς, θα αφήσεις επιτέλους τη δουλειά σου, θα ζήσεις υπερήφανα και θα εργάζεσαι όποιες μέρες και ώρες θέλεις, από όπου θέλεις, χωρίς ταβάνι στο πόσα χρήματα μπορείς να βγάζεις. Θα μπορείς να ταξιδεύεις ελεύθερα σε όλο τον κόσμο, το πρωί θα ξυπνάς με την ηρεμία σου, θα κάνεις τη γυμναστική σου, θα τσεκάρεις το λάπτοπ ή στο κινητό σου πόσα έσοδα έχεις κατά τη διάρκεια της νύχτας, θα έχεις το χρόνο και την ηρεμία να διαβάζεις βιβλία, να κάνεις διαλογισμό αν σου αρέσει, να τρως σωστά και να διασκεδάζεις με την οικογένειά σου και τους φίλους σου.
χωρίς να σε κυνηγάει κανένας. Μπορείς να το νιώσεις για μια στιγμή αυτό? Αν θέλεις λοιπόν, θα χαρώ να σου στείλω το βίντεο που μου άνοιξε τα μάτια και με βοήθησε να ξεκινήσω, όπου ο Στιούαρτ, ένας από τους μελλοντικούς σου εκπαιδευτές, θα τον αγαπήσεις, θα σου δείξει ακριβώς ποια είναι τα βήματα που θα ακολουθήσεις για να χτίσεις τη δική σου επιχείρηση, αν τυχόν ξεκινήσεις την εκπαίδευση. Μόνη προειδοποίηση, τόσο αυτό το βίντεο όσο και η μετέπειτα εκπαίδευση, όλο το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, είναι μόνο στα αγγλικά. Γιατί είναι μια παγκόσμια κοινότητα με πραγματικά αξιόλογους επαγγελματίες από διάφορες χώρες του κόσμου. Αν όμως ξεκινήσεις, θα χαρώ να είμαστε σε επικοινωνία, να σου λύσω τυχόν απορίες και να σε κατευθύνω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αν χρειαστείς βοήθεια. Πατώντας αυτό το μπλε κουμπί που βλέπεις εδώ κάτω που γράφει βίντεο, θα σου εμφανιστεί μια δική μου σελίδα. Γράψε μου εκεί τα στοιχεία στα οποία θέλεις να σου στείλω το βίντεο του Στιούαρτ, δωρεάν φυσικά, έτσι ώστε να καταλάβεις αν αυτός ο τρόπος εργασίας και ζωής σου ταιριάζει ή όχι. Μπορεί να μην σου ταιριάζει, μπορεί να θέλεις να πορευτείς με ένα μισθό και με τη δουλειά που κάνεις τώρα. Εσύ θα το κρίνεις αυτό, εσύ αποφασίζεις για τη ζωή σου. Αλλά έχει μου εμπιστοσύνη, δες το βίντεο, δεν χάνεις κάτι. Τουλάχιστον τώρα ξέρεις πως υπάρχει εναλλακτικός δρόμος για να ζήσεις ελεύθερα. Αρκεί να το πάρεις απόφαση. Ελπίζω να είσαι πάντα καλά και ίσως τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια.